Το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων και το Ίδρυμα Νεολαίας και Διαβίου Μάθησης διοργάνωσαν διημερίδα με θέμα «Προβολή καλών πρακτικών των κέντρων περιβαλλοντικής εκπαίδευσης» που πραγματοποιήθηκε την Πέμπτη στο Δημοτικό Θέατρο Διδημοτήχου και την Παρασκευή στο Κέντρο Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Σουφλίου. Η διημερίδα υλοποιήθηκε στο πλαίσιο του επιχειρησιακού προγράμματος Εκπαίδευση και Διαβίου Μάθηση με τη συγχρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο και Εθνικών Πόρων. Για το σπουδαίο έργο που επιτελούν τα κέντρα εκπαίδευσης περιβάλλοντος, μίλησε ο Υφυπουργός Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων, Αλέξανδρος Δερμεντζόπουλος. Καταρχάς, θα ήθελα να πω ότι τα κέντρα περιβαλλοντικής του Υπουργείου Παιδείας παράγουν ένα σημαντικό και σοβαρό έργο. Ένα έργο το οποίο οφείλει το Υπουργείο Παιδείας να το αναβαθμίσει και να το αξιοποιήσει πολύ περισσότερο. Έχουμε ένα ικανό στελεχειακό δυναμικό. Ανθρώπους που για πολλά χρόνια δραστηριοποιούνται στην ευαισθητοποίηση του περιβάλλοντος. Ο κύριος Δερμεντζόπουλος αναφέρθηκε ακόμη στην ενίσχυση της δράσης των κέντρων αυτών και στις ενημερωτικές ημερίδες που συμβάλλουν στην καλύτερη λειτουργία τους. Ως πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, αποφασίσαμε ότι τα κέντρα περιβαλλοντικής θα πρέπει να ενδυναμωθούν. Σήμερα λοιπόν, εδώ, στο Σουφλί, χθες στο Διδημότυχο, κάνουμε μια ημερίδα που αφορά όλα αυτά τα θέματα. Το εκπαιδευτικό σύστημα αλλά και η περιβαλλοντική συνείδηση των μαθητών όλης της χώρας, σύμφωνα με τον κύριο Δερμεντζόπουλο, στηρίζεται πάνω στα κέντρα εκπαίδευσης περιβάλλοντος. Για τη δράση ενημέρωσης που πραγματοποιήθηκε στο Σουφλί, μίλησε και η αναπληρώτρια διευθύντρια της αρμόδιας διεύθυνσης στα κέντρα εκπαίδευσης περιβάλλοντος, Αναστασία Ξυλόκοτα. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε εδώ για να κάνουμε μια συνάντηση εργασίας, να δούμε τα καινούργια δεδομένα και την καινούργια στρατηγική της χώρας μας και το περιβάλλον, και υπάρχουν οι υπεύθυνοι των κέντρων περιβαλλοντικής εκπαίδευσης από όλη την Ελλάδα. Από την Κρήτη, Πελοπόννησο, νησιά, είναι από όλη την Ελλάδα εδώ. Η εθνική περιβαλλοντική εκπαίδευση και ευαισθητοποίηση των πολιτών είναι λοιπόν το ζητούμενο. Τη σημαντική συνεργασία της ηγεσίας του Υπουργείου Παιδείας με την τοπική αυτοδιοίκηση σε θέματα που αφορούν το περιβάλλον και την προστασία του, τόνισε ο Διευθύνων Σύμβουλος Νεολαίας και Διαβίου Μάθησης Παναγιώτης Μανούρης, υπογραμμίζοντας ταυτόχρονα το σημαντικό ρόλο που παίζουν τα κέντρα περιβάλλοντος στην κοινωνία. Το κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης παίζει ιδιαίτερο ρόλο για την περιοχή. Μακάρι να γίνουν ακόμα περισσότερα σε όλη την Ελλάδα. Αυτά που λειτουργούν πάντως λειτουργούν, τουλάχιστον όπως είδαμε και χθες στις παρουσιάσεις που κάναν. Τα στελέχη λειτουργούν με έναν, θα έλεγα, για τα ελληνικά δεδομένα, πολύ εξελιγμένο τρόπο. Με τη σειρά του, ο Δήμαρχος Σουφλίου Βαγγέλης Πουληλιός σημείωσε το όφελος που αποκομίζει η περιοχή του Σουφλίου από τη δράση του Κέντρου Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης, συμπληρώνοντας ότι οι δράσεις του Υπουργείου Παιδείας είναι αξιόλογες και πολύ σημαντικές. Πιστεύω ότι με την εργασία που έχουμε, συνεργασία τόσα χρόνια, ακόμη επειδή αυξάνεται το ενδιαφέρον, θα πετύχουμε πολλά πράγματα. Εξάλλου και το περιβάλλον είναι αυτό το οποίο σήμερα μπορεί να προβάλλει και το Σουφλί. Τέλος, ο υπεύθυνος του Κέντρου Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης Σουφλίου, Γιώργος Μπουτάκης, ευχαρίστησε τον κύριο Δερμεντζόπουλο για τη βοήθειά του σε θέματα λειτουργίας και στήριξης του κέντρου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους όλων των συναδέλφων μου, των 50 συναδέλφων μου από όλη την Ελλάδα, τον Υφυπουργό Παιδείας, τον κύριο Αλέξανδρο Δερμεντζόπουλο, γιατί χάρη στις ενέργειές του αυτή τη στιγμή μπορούν 50 κέντρα στην Ελλάδα να δουλεύουν απρόσκοπτα και να παράγουν αυτό το έργο το οποίο θαυμάζουν όλοι.